Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας, θαυμάσια ατμόσφαιρα, περισσότεροι από 40.000 φίλοι της ΑΕΚ στο μεγάλο ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Μια ΑΕΚ που ήθελε την νίκη προκειμένου να παίξει το τελευταίο της χαρτί στα επόμενα παιχνίδια για τον τίτλο. Ολυμπιακός που ήθελε την νίκη για να κλειδώσει τον τίτλο αυτό, να κρατήσει δηλαδή, τη διαφορά, να την αυξήσει μάλλον από την ΑΕΚ και να την κρατήσει από τον Παναθηναϊκό ανεξαρτήτως αποτελέσματος την ίδια ώρα στην Λεωφόρο. Πολλές παρουσίες είδατε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Νωρίτερα τον Ντέμι Νικολαίδη, τον Ότρε Χάγκελ μαζί με τον συνεργάτη του, τον κύριο Τοπαλίδη. Οι δύο ομάδες κάνουν την είσοδο στον αγωνιστικό χώρο σε μια θαυμάσια ατμόσφαιρα. Κόσμος. Περισσότεροι από 40.955 εισιτήρια. Τα είναι ρεκόρ χρονιάς για την ΑΕΚ. Ήταν μερικές εκατοντάδες λιγότεροι αυτοί που παρακολούθησαν πριν από μερικές αγωνιστικές το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Άτσας κάνει το σταυρό νωρίτερα. Θερμός χαιρετισμός μεταξύ του Σεγούρα και του Κωστένογλου. Και εδώ κάτι διόρθωμο και οι δύο πρώην βοηθοί του Φερέρ, έτσι. Ναι. Πρώτο λεπτό φάουλ Ριβάλντο. Ο Παπασταθόπουλος από κοντά δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Την πιάνει με το γόνατο, Ενώ βγαίνει μπροστά. 40 δευτερόλεπτα το ξεκίνημα του μάτς, έτσι. Ναι. Το πενάτσαλο. Εδώ κάνουμε μια σαχλαμάρα. Ένα άτσαλο σου του Μπλάνκο, ένα άτσαλο τελείωμα στο 9. Ο Μπλάνκο δεν κατάφερε να κάνει κάτι καλύτερο, αλλά φτάνουμε ένα λεπτό αργότερα, λίγο πριν συμπληρωθεί το δεκάλεπτο, με τον Ζήκο να κάνει μια κούρσα, να γυρίσει έξω από την περιοχή, να δίνει την μπάλα στον Εντίνιο, να βγάζει τη σέντρο τελευταίο και ο Μπλάνκο αυτό που δεν κατάφερε να κάνει ένα λεπτό νωρίτερα το κάνει στο 10ο λεπτό. Δεν έχουμε από την αρχή τη φάση ξεκινάει από ένα πούλημα τη μπάλα από τον Κοβάσεβιτς που τη δίνει στο Ζήκο. Έχει κατέβει πάρα πολύ πίσω από τη σέντρα ο Κοβάσεβιτς και τη δίνει την μπάλα στο Ζήκο. Ο Ζήκος δηλαδή κάνει λάθος. Γυρίζει όλη την περιοχή από τα αριστερά προς τα δεξιά. Δίνει στον Εντίνιο και ο τελευταίος βλέπετε πώς βγάζει τη σέντρα. Η μπάλα βρίσκει λίγο στο πόδι του Άτζα. Του Άτζα είναι. Ναι. Ή του Λεωνάρντο. Σωστά. Του Λεωνάρντο. Ο οποίος έχει αρχίσει και να κλείσει εκεί πέρα. Ωραία πάντως κεφαλιά, ωραία ζυγισμένη κεφαλιά, δεν είναι Γιώργο. Λάθος τοποθέτησε το Τοροσίδη όμως. Ναι. Ο Τοροσίδης είναι αυτός που δεν έχει κλείσει μέσα. Πρέπει να πάρει το παίξει. Σωστά. Πανηγυρισμοί στο Ολυμπιακό Στάδιο που δεν πρόλαβαν να κοπάσουν και ήρθε το δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ στο 12. Ο καφές έδωσε για τον Ριβάλντο, έβγαλε στη θέση βολή στο τελευταίο στον Εντίνιο και αυτός πλάσαρε ψύχραμα. Η ΑΕΚ πολύ νωρίς, μετά από 12 λεπτά, φτάνει στο 2-0 με τον Εντίνιο να σκοράρει σε πέμπτο διαδοχικό μάτς. Σκοράρει ανελιπώς, έχει 5 στα 5 από τότε που, όπως γεννήθηκε το παιδί του και το φέρνει γούρι. Και πρέπει να πω ότι σήμερα έκανε και άλλα πράγματα εκτός από να σκοράρει. Γιατί στα προηγούμενα παιχνίδια δεν είχε κάνει πολλά πράγματα. Βοηθάει και στην άμυνα. Αλλά βοηθάει πολύ στην άμυνα. Μα μόλις πριν από 3 λεπτά είδαμε ότι ήταν δημιουργός στον γκολ του Μπλάνκο. Εδώ βλέπει ότι δεν προλαβαίνει ο Λεωνάρντο και κόβει κατά μέσα. Βλέπει επίσης ότι δεν προλαβαίνει ο Νικοπολίδης και πάει κατά πίσω να του κόψει τη γωνία. Αλλά όλα αυτά γίνονται χάρη σε αυτή την τρομερή παλιά του Ριβάλντο και θα τα συζητήσουμε. Τρύπα ανάμεσα στα δύο στόπερ. Αλλά αν αφήσει το Ριβάλντο χωρίς πίεση στην κορυφή, θα σε σκοτώσει. Η σέντρα του Ριβάλντο, ο Νικοπολίδης βγαίνει και διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Στο 14 είναι αυτή η φάση. Εδώ έχουμε χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Απλά δεν είναι. Πρώτη προσπάθεια του Ολυμπιακού από λάθος στον Μπουρμπου ξεκίνησε στο 19. Μπήκε στη φάση ο Κοβάσεβιτς, ο Μάχο έδιωξε. Μετά από 19 λεπτά πάτησε περιοχή της ΑΕΚ Ολυμπιακός. Στο 20 ο Γκαλέτη δοκιμάζει από μακριά, αλλά το σούτ είναι εντελώς άστοχο. Δεν ανησυχεί τον Μάχο σε καμία περίπτωση το σούτ του Γκαλέτη. Και στο 25 ο Κοβάσεβιτς μπαίνει μες στην περιοχή, αλλά και το δικό του σούτ με το αριστερό. Για να τιμήσουμε λίγο και την επιθετική παρουσία του Ολυμπιακού, η οποία είναι ανύπαρκτη. Έτσι. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν συνιστούν ευκαιρίες. Ριβάλντο, μεγάλη ευκαιρία από τον Μπλάνκο από κοντά στο 30. Δεν το περιμένει κανένας ότι θα κάνει αυτό. Την περνάει απ' έξω την μπάλα από το τείχος. Και λίγα δευτερόλεπτα αργότερα ο Σέζαρ γύρισε την μπάλα στον Νικοπολίδη. Κοιτάξτε, λάθος εδώ. Ο Ολμπερόπουλος παρακολουθεί, προλαβαίνει τον Νικοπολίδη, πλασάρει, η μπάλα πηγαίνει προς την αιστεία, αλλά φεύγει λίγο έξω. Η ΑΕΚ θα μπορούσε εδώ να ανεβάσει κι άλλο την έχει βρει ο Σέζαρ. Το κόρνερ, σωστά. Το κόρνερ από τον Ριβάλντο. Η Ολύμπια από κοντά, ο Ολμπερόπουλος από κοντά, με συγχωρείτε, δεν μπορεί να πιάσει την μπάλα έτσι όπως θα ήθελε αυτή, καταλήγει στα χέρια του Νικοπολίδη. Ο οποίος μετά από ένα κόρνερ είναι. Αλλά στο 32, κοιτάξτε τι κάνει. 2 λεπτά αργότερα. Ένα εντυπωσιακό σουτ. Μπάλα να πάμε στα δίχτυα του Νικοπολίδη. Δεν έχω σκάβει εξωτερικό, Αυτά τα γκολ δεν κοιτάς, δεν σημαδεύεις. Απλώς σουτάρεις στο σουτ και βλέπεις που πήγε μετά. Δημήτρη, του δίνει χρόνο ο αμυντικός εδώ πέρα για να το κάνει αυτό το πράγμα ή σωστά στέκει? Αντώνη, να σου πω κάτι συγγνώμη. Ναι. Εδώ και ακούω πολλούς που λέει και τον προπονητή ακόμα του Ολυμπιακού ότι φταίει η άμυνα. Εδώ βλέπουμε 4 αμυντικούς και να έχουν 6 και 7 παίκτες να επιτίθενται. Ναι. Βγαίνουν από το κέντρο οι παίκτες της ΑΕΚ και οπότε οι αμυντικοί προσπαθούσαν να κλείσουν χώρους. Εδώ φταίει πάντως ο Νικοπολίδης. Γιατί? Εμφάνως. Πάει προς τα δεξιά, δεν μετράει ότι θα πάει προς τα αριστερά. Ναι, ακριβώς. Αλλάξει πορεία.
Φάουλ του Τζόρτζεβιτ στη κεφαλιά του Κοβάσεβιτ. Περίεργη, καταλήγει αρκετά μέτρα ότι η φάση αυτή στο 36, 4 λεπτά μετά τον γκολ τη ΑΕΚ, το τρίτο γκολ τη ΑΕΚ. Στο 39 σέντρα το Ρωσίδη. Με το δεξί, ο Στολτίδης έρχεται δυνατά από πίσω, πιάνει την κεφαλιά. Η μπάλα περνά εκτός της εστίας του Μάχο, που μόλις μια φορά στο πρώτο μήχρονο ακούμπησε μπάλα. Ο Ριβάλντο βρίσκει την ευκαιρία λίγο πριν τη λήξη του μήχρονου να τα πει με τον Κωνσταντίνογλου, ο οποίος του δίνει κάποιες τελευταίες οδηγίες. Μαζί με τον φώναξε πάρα πολλές φορές και κάτι του έλεγε γενικώς. Κοίτα λάθος. Εδώ κοιτάξτε το κλέψιμο του Μπλάνκο, ο οποίος σηκώνει κεφάλι και βγάζει σε θέση βολής το Λιμπερόπουλο στην εκπνοή του μηχρόνου. Ο Λιμπερόπουλος κάνει 2 τρίπλες, παίρνει την μπάλα στο αριστερό. Δεν είναι η καλύτερη επιλογή, δεν είναι και το καλό του πόδι. Και στέλνει την μπάλα στην αγκαλιά του Νικοπολίδη. Έτσι έλεξε το πρώτο μήχρονο. Σε αυτό το σημείο η ΑΕΚ μπορεί να προηγείται με 7-0 άνετα. Αν τα βάλει όλα. Τις καλές ευκαιρίες. Και όχι αν τα βάλει όλα, αν κάνει αυτά τα γκολ. Εύκολα ήταν αυτά. Δεν δηλαδή τίποτα. Η φάση του Λιμπερόπουλου είναι απλή, ας πούμε. Τρεις μένα. Ναι. Έχουμε περάσει το δεύτερο μήχρονο, μόλις το πρώτο λεπτό. Ο Γκαλέτη κερδίζει πέναλτι στο μαρκάρισμα του Παπασταθόπουλου. Μάλιστα. Θα το συζητήσετε μετά και με τον να δούμε την εκτέλεση. Ο Τζόρτζεβιτς το εκτελεί, η μπάλα πάει στο δοκάρι, έρχεται ο Τοροσίδης δυνατά από πίσω. Η μπάλα φεύγει εκτός εστίας. Περνάει πρώτα το αριστερό του πόδι και μετά δεν έχει τη δυνατότητα και πλασάρει προς τα δεξιά. Ο Τοροσίδης, ναι. Μετά από το δοκάρι, θα το δεις. Ο Ολυμπιακός κάνει την ευκαιρία να μειώσει, οι φίλοι της ΑΕΚ. Κοίτα το. Εδώ ο Τοροσίδης στην επαναφορά δεν κατάφερε να σημαδέψει. Δεν βγάζει το δεξί πρώτα. Πάνω στο βηματισμό. Μετά. Ναι. Ξέρεις, δεν το προλαβαίνει, δεν σου λέω. 50 λεπτό της αναμέτρησης. Σηκώνει κεφάλαιο ο Ριβάλντο με το αριστερό. Προσπαθεί να κρεμάσει τον Νικοπολίδη. Μπάλα βρήκε κάπου. Κατέληξε στα χέρια του τερματοφύλακα του Ολυμπιακού, που δεν ανησύχησε σε αυτή τη φάση. 51 λεπτό, φάουλ του Γκαλέτη, κόντρε στην περιοχή. Η μπάλα απομακρύνεται, φτάνει σε ένα σημείο που είναι ο Λεντέσμα. Αυτός προσπαθεί από μακριά να νικήσει το Μάχο. Δεν έχει καμία τύχη. Η μπάλα στην αγκαλιά του τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Στο 51. Μετά το πέναλτι, αυτό είναι το πρώτο σουτ στην εστία που κάνει ο Ολυμπιακός στο 50 το αγώνα. Κοιτάξτε εδώ το κλέψιμο του Ζήκου νωρίτερα και την κούρσα του Παπασταθόπουλου. Φεύγει από την άμυνα, διανύει όλο το γήπεδο. Αυτό το όχι. Το έχει κάνει και στο Βικελίδη, θυμίζω ότι από αυτό από μια τέτοια φάση είχε πάρει το φάουλ. Κοίτα, φτάνει. Ναι. Αλλά ωστόσο το πλασέ του Ριβάλντο είναι κακό. Στο τελείωμα της φάσης μετά από την κούρσα του Παπασταθόπουλου. Στο 58 φτάνουμε. Σέντρα από τον Γκαλέτη. Η μπάλα μέσα στην περιοχή. Αυτή είναι η κεφαλιά. Είναι από το πέναλτι. Ναι. Είναι σε πολύ καλή θέση ο Στολτίδης. Θα μπορούσε να απειλήσει σε αυτή τη φάση, δεν το έκανε. Στο 60 η κάθετη του Ριβάλντο για τον καφέ με στην περιοχή, ο τελευταίος ψύχρεμο πλασέ. 4-0 για την ΑΕΚ. Και αν μου επιτρέψετε, θέλω να πω ότι αυτό είναι όλη η καριέρα του καφέ σε 30 δευτερόλεπτα. Είναι αυτό το πράγμα που ξέρει να κάνει καλύτερα, πιστεύω, από οποιοδήποτε άλλο ποδοσφαιριστή στην Ελλάδα. Να παίξει κάθετα, χωρίς την μπάλα, να την πάρει εκεί πέρα, να κάνει κίνηση. Σπάνια βρίσκεται τόσο ψηλά όμως ώστε να μπορεί να το κάνει. Και στη μεσαία γραμμή, όταν παίζει έτσι, αυτό κάνει. Διευκολύνει την μπάσα του συμπαίκτη του, κινούμενος πολύ χωρίς την μπάλα, και εδώ τελειώνει και καλά τη. Τέλος πάντων, ξεκινάει από του Άτσα. Πάλι ωραία παλιά του Ρίμπο. Ξεκινάει από του Άτσα, προσπαθεί να διώξει με το δεξί πόδι. Από εκεί ξεκινάει, ωραία παλιά, ναι. Δεν την προλαβαίνει να την κόψει ο Σέζα. Μετά βλέπει ο Λεωνάρντο θα τον πάρει. Αυτό που είπες, Αντώνη, που κινείται βέβαια στον άξονα τόσο καλά. Ναι. Βλέπετε εδώ τις αντιδράσεις στα πρόσωπα των ποδοσφαιριστών του Ολυμπιακού, που δεν μπορούν να πιστέψουν την εξέλιξη. Στο 67 φτάσαμε, ένα αδύναμο σουτ του Μπελίτσου που δεν φάνηκε σήμερα. Όπως και οι περισσότεροι παίχτες του Ολυμπιακού. Πέρασε out και στο 74 ένα φάουλ του Γκαλέτη, βάλε επίσης out. Στα τελευταία 15-17 λεπτά μαζί με τις καθυστερήσεις δεν είχαμε κάτι ιδιαίτερο. Ο ζωγράφος σφυρίζει για τελευταία φορά. Οι παίχτες της ΑΕΚ παίρνουν μια πολύ σημαντική νίκη και κοιτάξτε αμέσως μετά από τα πλάνα που βλέπουμε την κίνηση που θα κάνει ο Ριβάλντο, ο οποίος έζησε πολύ έντονα το σημερινό μάτι, ήταν πολύ καλός, αναδείχθηκε πολυτιμότερος παίχτης του αγώνα. Βγάζει τη φανέλα, τρέχει προς το πέταλο που βρίσκονται οι οργανωμένοι φίλοι της ΑΕΚ. Φορά από μέσα ένα μπλουζάκι το οποίο γράφει Jesus the winner, δίνοντας τον τίτλο του νικητή στον Χριστό. Και εδώ είναι και Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως. Γενικώς είχε σήμερα πολλά τέτοια θρησκευτικά. Τι έχει γίνει στη Σταυροπροσκύνηση? Προφανώς είναι μια στιγμή που αποδίδει τιμές στον ύψιστο. Που δεν έχει ιδέα τι έχει γίνει. Όχι, γι' αυτό λέγεται της Σταυροπροσκυνήσεως. Τι έγινε? Δεν έχω, μην με βάζετε. Να συζητάμε. Με Κωστένογλου. Μέτρησε καθοριστικά. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι η ΑΕΚ δεν κέρδισε το μάτς. Ο Ιησούς κέρδισε το μάτς. Με το Ριβάλντο, εμείς θα το συζητήσουμε το μάτς χωρίς πολλούς θεολόγους.